Σας άλλο ένα μαγικό. Λοιπόν, αυτό γίνεται μόνο σε iPhone, κινητό Samsung, Core 2, Pocket 2 και Galaxy S. Ό,τι θέλετε, 1, 2, 3. Λοιπόν, πρώτα παίρνετε το κινητό, το τρίβετε λίγο, να γίνει ένα άγνητο μαθητή. Κάνετε, το τρίβετε, και εγώ με τηλεπαθητική αίσθηση θα προσπαθήσω να το αιωρίσω. Ένα, το πιάσα. Έχω το κινητό έτσι και καθώς το τρίβω, το ανεβαίνω λίγο έτσι με αυτά εδώ τα δύο δάχτυλα και αρχίζω και ξανατρίβω. Και μετά το βάζω κάτω, τα παίρνω τα δύο δάχτυλα αυτά, τα βάζω εδώ κάτω, και αρχίζουμε και το κάνουμε αυτό το μαγικό. Έτσι. Και δεν έχουμε αυτά τα δάχτυλα και αρχίζουμε και το αιωρούμε. Το ξανασηκώνουμε λίγο με αυτά τα δάχτυλα, το ξανακατεβάζουμε. Αυτά τα δάχτυλα σαν να μην υπάρχουν. Δεν τα κουνάτε, τα έχετε εδώ έτσι. Έτσι, το έχετε έτσι. Και πάμε. Πονάει λίγο, τα δάχτυλα κουράζονται. Για να μου πέσει. Αχ, τα δάχτυλα μου πάνε να σπάσουνε. Ξανά λίγο. Το τρίβουμε καλά και αρχίζουμε και το αιωρούμε. Το αιωρούμε, να. Δεν το κρατάω. Εντάξει, μου έπεσε. Να το ξανασηκώνουμε με τα δύο δάχτυλα, όπως τα έχουμε εδώ έτσι. Έτσι όπως τα έχουμε εδώ, τα έχουμε εδώ έτσι. Τα έχουμε εδώ έτσι. Και σε μια στιγμή τα βάζουμε εδώ, το σηκώνουμε και μετά το αφήνουμε. Δεν κατάλαβα, να έτσι. Έτσι. Το έχουμε έτσι, τα βάζουμε εδώ, έτσι, και το αιωρούμε. Αιωρείτε και με το εσείς νιώθετε ότι πάει να πέσει. Και με το που πάει να πέσει, βάζετε τα δάχτυλα, το σηκώνετε λίγο και μετά από λίγο το αφήνετε να βρει τη φόρμα του και τα ξανακατεβάζετε αυτά. Καταλάβατε, έτσι. Να έτσι. Το σηκώνουμε, το ξανακατεβάζουμε και το αφήνουμε να βρει τη φόρμα του. Αυτό ήταν το μαγικό, ελπίζω να σας άρεσε. Και αν θέλετε να δείτε πώς γίνονται όλα αυτά τα μαγικά και από τα άλλα βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like σε όλα τα βίντεο και οι φίλοι μου, αν θέλουν περισσότερα, να μου το στείλουν στο Facebook. Ευχαριστώ, γεια σας.